Καλημέρα. Είναι ακόμα πολύ νωρίς. Έξω έχει σκοτάδι, αλλά πρέπει να προλάβουμε το τρένο. Σήμερα θα αφήσουμε πίσω μας το βροχερό Βουκουρέστι. Προορισμός μας είναι το Σλάνικ ή Σλανίκ, όπου θα επισκεφτούμε ένα από τα μεγαλύτερα αλατορυχεία της Ευρώπης. Το συγκεκριμένο ορυχείο καλύπτει μια έκταση 80.000 τετραγωνικών μέτρων. Το μέγεθος είναι εξωπραγματικό. Η οροφή που βλέπετε πίσω φτάνει τα 58 μέτρα. Υπάρχει κινηματογράφος, γήπεδο ποδοσφαίρου, παιδότοπος, εστιατόριο. Πάμε να το δούμε. Αυτό που δεν είπαμε είναι ότι ο Δημήτρης έμεινε μέσα στο ασανσέρ και έπρεπε να ανοίξουμε την πόρτα με ένα δικό μας τρόπο για να βγούμε. Αυτός είναι ο κεντρικός σταθμός που φεύγει για βόρεια. Εντελώς σοβιετικού τύπου. Λες και είμαστε στη Ρωσία του 80. Ενδιάμεσα έχουμε και μια αλλαγή τρένου, οπότε δεν υπάρχει χρόνος για καθυστερήσεις. Δεν μεταξύ αγγλικά ούτε για ζήτο εδώ πέρα. Αλλά ο σταθμός είναι γαμάτος. Ο σταθμός είναι πάρα πολύ ωραίος. Μπορεί να μοιάζει η Σοβιετική Ένωση, αλλά είναι πολύ ωραίος. Κοίτα εδώ, κοίτα μέταλλο. Όλος ο σταθμός είναι ατσάλι. Τότε που τα φτιάχνανε ακόμα καλά. Υπολογίζω σε περίπου 2 ωρίτσες να είμαστε στο Σλανίκ. Λοιπόν, μετά τους βομβαρδισμούς του 1944, αυτός ο σταθμός ανακατασκευάστηκε με τα πρότυπα του σοσιαλιστικού ρεαλισμού, αποκτώντας επιβλητικούς κύονες, μεγάλες αίθουσες αναμονής, και οι μεγάλες αίθουσες έγιναν επίτηδες για να δείξουν έτσι την κρατική ισχύ. Ο συγκεκριμένος σταθμός ήταν η βιτρίνα της κομμουνιστικής Ρουμανίας και μάλιστα το 1989 υπήρξε εδώ το αρχηγείο της Ρουμανικής Επανάστασης. Χαλό! Αυτό είναι ρε. Σίγουρα. Φίλε. Βρισκόμαστε στο τρένο με προορισμό το Πλοιέστι Βεστ, την πρώτη γραμμή που εξηλεκτρίστηκε το 1966. Αυτό το τρένο μεταφέρει όλη την ιστορία της σοσιαλιστικής βιομηχανίας. Το Πλοιέστι Βεστ ήταν η καρδιά του πετρελαίου που τροφοδοτούσε όλο το ανατολικό μπλοκ. Το εισιτήριό μας. Δείτε εδώ τα κτίρια που ξεπροβάλλουν καθώς αφήνουμε πίσω μας στο σταθμό. Αυτές οι πολυκατοικίες σοβιετικού τύπου χτίστηκαν με τη μέθοδο της ταχείας προκατασκευής με σκοπό να στεγάσουν τις στρατιές εργατών που δούλευαν τότε εδώ. Είναι από αυτές τις διαδρομές που πραγματικά χαζεύεις να κοιτάς έξω από το παράθυρο. Φτάσαμε. Αυτό είναι το Πλοιέστι Βεστ. Αυτός ο σταθμός αποτελεί έναν από τους κυριότερους κόμβους που συνδέουν το Βουκουρέστι με τις βόρειες περιοχές. Αυτό είναι το σημείο που αφήνουμε την κεντρική γραμμή για να πάρουμε την πιο τοπική γραμμή, η οποία θα μας οδηγήσει στην καρδιά της επαρχίας της Πραχόβα και στο Σλανίκ. Αυθεντικός σοβιετικός καιρός. Εδώ η πόλη του Πλοιέστι Βεστ έχει πολύ έντονο σοβιετικό παρελθόν, αφού μετά τους βομβαρδισμούς χτίστηκε πάλι πάνω στα σοβιετικά πρότυπα. Η πόλη είναι το βιομηχανικό κέντρο όλης της περιοχής και αυτό φαίνεται μάλιστα και από τα κτίρια, από όλες αυτές τις εργατικές πολυκατοικίες που βλέπω, μέχρι και τις εγκαταστάσεις των δηληστηρίων που είδαμε πίσω μου. Ένα παλιό εκδοτήριο εισιτηρίων και μια αυθεντική σοβιετική αίθουσα αναμονής. Κοιτάξτε κατασκευές, κοιτάξτε περίτεχνα πράγματα. Κάπως έτσι λειτουργούσαν τα τρένα κάποτε επί σοβιετικής εποχής. Φτάσαμε στο Σλάνικ, σε αυτή τη μικρή επαρχιακή κομμόπολη 130 χιλιόμετρα βόρεια του Βουκουρεστίου. Ο καιρός είναι χάλια, βρέχει ασταμάτητα. Αυτή η πόλη που ζει κυριολεκτικά από το αλάτι, από το λευκό χρυσό της Ρουμανίας. Να σημειώσω πως το εισιτήριο για αυτό το τρένο ήταν μόλις 5 ευρώ το άτομο, για 2 ώρες διαδρομή. Η πόλη κουβαλάει έντονα τα σημάδια της κομμουνιστικής περίοδου, καθώς τότε μετατράπηκε σε ένα κέντρο σπηλαιοθεραπείας,
αλλά και ένα κέντρο βαριάς βιομηχανίας. Από τη μία ο κόσμος ερχόταν στο Σπήλαιο για σπηλοθεραπεία και από την άλλη το ορυχείο. Το ορυχείο ήταν το τέλειο παράδειγμα σοβιετικής μηχανικής, αφού σχεδιάστηκε και σκάφτηκε με στόχο τη μέγιστη δυνατή απόδοση για να τροφοδοτεί την οικονομία του κράτους. Το αλατορυχείο εδώ ξεκίνησε να λειτουργεί το 1970 και σταμάτησε το 1992. Βεβαίως η εξόρυξη αλατιού στην περιοχή κρατάει από πολύ παλιά, γύρω από το 1700. Ο κόσμος εδώ ερχόταν για σπηλαιοθεραπεία, καθώς τα ιόντα νατρίου που έχει το σπήλαιο κάνουν πολύ καλό στα άτομα που έχουν θέματα στα πνευμόνια. Κάποτε η είσοδος στο ορυχείο γινόταν με ένα σανσέρ. Φαντάσου τώρα τι πρέπει να ήταν αυτό, Τώρα όμως έχει λεωφοριάκι να σε πάει κάτω και ευτυχώς έχουμε έρθει πολύ νωρίς, η ώρα είναι 7 και 20, τώρα ανοίγει, γιατί λέει μετά τις 11 αρχίζει και μαζεύει. Επίσης είναι Πέμπτη, οπότε δεν έχει την κίνηση του Σαββατοκύριακου. Λοιπόν, ακούστε, η θερμοκρασία εκεί πέρα είναι 12 με 13 βαθμούς σταθερά, γι' αυτό σου λέει να φοράς ζεστά και άνετα ρουχαλάκια. Βεβαίως η ατμοσφαιρική πίεση είναι ψηλότερη, καθώς θα πάμε στα 208 μέτρα. Αν είσαι κλειστοφοβικός, χαμηλός φωτισμός, οπότε καταλαβαίνεις όταν θα βγεις πρέπει λίγο να είσαι κάπως έτσι, να προσέχεις πως θα βγεις. Βεβαίως γλιστράει, πρόσεχε που πατάς. Αυτά. Πάμε. Φτάσαμε στα 208 μέτρα. Κοιτάξτε μόνο πως είναι. Έχει μια περίεργη μυρωδιά. Μυρίζει λίγο σαπίλα. Με ένα περίεργο έτσι σαν αέριο μεταξύ κάτω. Δεν ξέρω αν είναι αλάτι ή μάρμαρο αυτό. Αλάτι είναι. Παντού βλέπεις. Ναι, είναι κρίσταλοι. Παντού είναι αλάτι. Όλοι οι τοίχοι λαμπυρίζουν από το αλάτι. Χωρίστε. Παντού αλάτι, κρίσταλοι αλατιού. Κουλό, 208 μέτρα κάτω από την επιφάνεια. Ναι, έχει, όχι κρύο, έχει μια σταθερή υγρασία, έτσι, είναι πολύ καλά εδώ. Και κατεβαίνουμε να μπούμε, νομίζω πως είναι η κύρια αίθουσα εδώ πέρα. Είναι απίστευτο, αν δείτε όλα αυτά τα σημάδια, είναι το πως σκάβανε με τα εργαλεία όλες αυτές οι γραμμές. Και όλο εδώ είναι αλάτι. Το συγκεκριμένο ορυχείο καλύπτει μια έκταση 80.000 τετραγωνικών μέτρων. Μετά από αυτή την είσοδο είναι γελίο, φίλε. Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Πού είμαστε, ρε? Εντάξει, μιλάμε για μέγεθος. Δεν μπορείτε να το συλλάβετε. Το μέγεθος είναι εξωπραγματικό. Η οροφή που βλέπετε πίσω φτάνει τα 58 μέτρα και σε κάποια σημεία πιο κάτω είναι σαν να έχεις μια πολυκατοικία 18 ορόφων. Ένα πράγμα όμως που δεν μπορώ να σας δείξω στο βίντεο είναι τον αέρα. Ο αέρας εδώ κάτω είναι πλούσιος σε ιόντα νατρίου, πράγμα που βοηθάει πολύ τους ανθρώπους που έχουν αναπνευστικά προβλήματα. Αν απορείτε αν είναι πραγματικό αλάτι, θα κάνω το τεστ. Παιδιά, είναι αλμυρό. Λόγω της έλλειψης ακτινοβολίας και της σταθερότητας του περιβάλλοντος, το ορυχείο χρησιμοποιείται ακόμα και για επιστημονικά πειράματα φυσικής. Ένα κομμάτι της ιστορίας του ορυχείου. Αυτό ήταν ακριβώς απ' έξω. Αυτός ο πύργος ακόμα υπάρχει όρθιος. Αυτό που δεν μπορούσα να καταγράψω είναι όπως ερχόμασταν, δεξιά και αριστερά υπήρχαν πάρα πολλές αίθουσες, πάρα πολλά τούνελ. Γύρω στα 40-50 τούνελ. Αλλά επειδή είχε μια τόσο άσχημη μυρωδιά μέσα στο αυτοκίνητο, μάλλον από το καυσαέριο, επειδή ήταν κλειστός ο χώρος, δεν είχα κλείσει εντελώς τη μύτη μου και δεν κοίταζα έξω. Επίσης, εκτός από το μέγεθος, έχει και πάρα πολλά γλυπτά. Σε ορισμένες αίθουσες που θα πάμε να βρούμε, έχει μέσα γλυπτά από αλάτι. Και μάλιστα έχουν φτιάξει και ένα άγαλμα του αυτοκράτορα Τραϊανού. Εντάξει, το πιο τρελό εδώ πέρα είναι να σκεφτείς ότι υπάρχει κινηματογράφος, γήπεδο ποδοσφαίρου,
παιδότοπος, εστιατόριο. Λόγω της ακουστικής μάλιστα γίνονται και πολλές συναυλίες. Τι λες? Τρελό, έτσι. Αυτό είναι, λέει, γύρω στα 60 μέτρα. Εγώ πιστεύω ότι είναι παραπάνω. Σιγά μην είναι μόνο 60 μέτρα. Το μέρος δεν παίζεται. Να, έχει 13,2 βαθμούς και 74% υγρασία. Αυτή η τρύπα εκεί είναι η είσοδος. Από εκεί κατεβήκαμε. Αυτή η σκάλα. Τι σκάλα είναι αυτή? Λοιπόν, πάμε πιο κάτω. Έχει παντού εκθέσεις, έχει φωτογραφίες, πώς ήταν τότε τα πράγματα. Οι φωτογραφίες εκεί δεν έχουν καμία σχέση με το ορυχείο. Είναι μάλλον κάποια έκθεση ζωγραφικής. Και βλέπω κάτι μοντέρνες γέφυρες. Παρ' όλα αυτά, εδώ έχουν εκθέσει μερικά μηχανήματα που χρησιμοποιούσαν τότε για να κάνουν εξόρυξη. Εδώ βλέπω μια ασφαλιοθήκη. Τα έχουν κρατήσει όμως, σε πολύ καλή κατάσταση. Να, εικόνες όπως πώς ήταν τότε. Εντάξει, δεν μιλάμε για πολύ παλιά. Μιλάμε μετά το 70 μέχρι το 92. Αυτός πρέπει να είναι κινητήρας, ο οποίος είναι γεμάτος χώμα και αλάτι. Ορίστε. Ηλεκτρικός εξοπλισμός που χρησιμοποιήθηκε για την εξόρυξη του αλατιού. Λοιπόν, αυτό που μου τράβηξε όμως στην περιέργεια είναι κάτι σαν καθίσματα που έχουν βάλει. Όπως είπα, εδώ χρησιμοποιείται για θεραπεία. Επίσης γλιστράει πολύ. Α, έλα ρε. Τι φάση εδώ. Πάμε να βρούμε κάπου να ράξουμε. Α, ναι, έρχονται άνθρωποι. Βλέπετε, με κινητικά προβλήματα. Και έρχονται και κοιμούνται κανονικά εδώ πέρα. Σπηλαιοθεραπεία. Εδώ μπορείς να έρθεις, να αράξεις με τις ώρες, να ρίξεις και έναν ύπνο. Ακριβώς απέναντι ένα ζευγάρι κοιμάται κανονικότατα με κουβερτούλα και να απολαύσεις αυτόν τον καθαρό αέρα. Ελάτε εδώ, ξαποστάστε, κοιμηθείτε με τις ώρες. Κοιτάξτε τι ωραίο πάτωμα. Όλο αλάτι. Όλο αλάτι. Αλάτι. Είναι τρελό αν σκεφτείτε ότι εδώ έχουν εξορυχθεί συνολικά 2,9 εκατομμύρια κυβικά μέτρα αλατιού. Α, γλυπτά. Εκδρομή πενταήμερη. Έλα να δούμε τα βαγόνια. Έχουν στήσει και τα βαγόνια όπως ήταν τότε που μεταφέρανε το αλάτι. Εδώ έχει γεμάτο αλάτι. Είναι απίστευτο, έτσι. Φαίνεται βράχος. Κοίτα κάτω. Κάτω είναι όλο αλάτι. Φαίνεται βράχος σαν πέτρα, αλλά στην κυριολεξία είναι αλάτι. Λες και είναι διαμάντι. Γυαλίζει ολόκληρο. Και όλο το πάτωμα γεμάτο χοντρό αλάτι. Τα συγκεκριμένα βαγόνια είναι φτιαγμένα από ξύλο και μέταλλο. Είναι πολύ παλιά. Είναι από το 1900. Δεν είναι τα τελευταία τα σύγχρονα. Δεμένα μεταξύ τους με μία αλυσίδα κουβαλούσαν όγκους αλατιού. Μια πολύ ιδιαίτερη έκθεση είναι αυτή με τον ειδικό εξοπλισμό που είχαν τότε οι διασώστες που ερχόντουσαν εδώ. Αν κάποιος πάθαινε κάτι, τα είχαν όλα πάνω τους. Κυρίως παροχή οξυγόνου και άλλο φαρμακευτικό εξοπλισμό. Πόσο παλιά τεχνολογία. Κοιτάξτε, μάσκες. Ολόκληρος πνεύμονας μέσα σε ένα κουτί. Έχω σκοντάψει 150 φορές. Κάθε λίγο και λιγάκι αλλάζει το ύψος του απέδου και δεν βλέπω τίποτα μπροστά μου. Βεβαίως, τι δεν θα μπορούσε να λείπει? Αγάλματα από αλάτι. Εδώ μάλιστα είναι ένα σημείο όπου έχουν κρατήσει το αλάτι όπως ακριβώς είναι, σε αυτή την άγρια μορφή του. Όλο το ορυχείο είναι λίο. Αυτό το σημείο μόνο, σε αυτό το σημείο φαίνεται ένας καταράχτης από αλάτι. Λες και είναι ένας παγωμένος καταράχτης από αλάτι. Η ακουστική του εντωμεταξύ είναι φοβερή. Μιτσό! Το αλάτι σε αυτή του τη μορφή που μοιάζει σαν σύννεφο, αυτό που λέμε εμείς ανθός αλατιού, θέλει, λέει, περίπου 15 με 20 χρόνια για να γίνει έτσι. Και εκεί που περπατούσα, ξαφνικά η υγρασία άρχισε να ανεβαίνει και λέω, ακούω και νερό, κάτι γίνεται. Παιδιά, και συναντάω πίσω μου αυτή τη φοβερή λίμνη, η οποία έχει ένα μίνι καταράκτη. Τώρα φυσικός είναι, τεχνητός είναι, δεν έχω ιδέα.
ο οποίος τρέχει μέσα από μια στήλη άλατος που το έχει γλύψει το νερό και το έχει κάνει σαν σταλαχτίτες, και έχουν φτιάξει τύποι μια ξύλινη γέφυρα να πας δίπλα. Απίστευτη ομορφιά και φωτισμένη με το κατάλληλο χρώμα. Φεύγω, πάω γρήγορα να το δω. Wow! Τσέκαρε. Τι έχουνε κάνει ρε φίλε. Εντάξει, τεχνητό είναι, έχει μια σωλήνα μέσα. Αλλά παιδιά, δεν έχω ιδέα τι πράγμα είναι αυτό. Πόσο όμορφο είναι. Και με αυτό το φως που πέφτει γύρω του, πώς έχουν σχηματιστεί όλα. Όταν λέμε τα έχει όλα, τα έχει όλα. Αν βαριέσαι, ρίχνεις και κάνα σουτάκι εδώ πέρα. Και επίσης έχει και γήπεδο ποδοσφαίρου από εδώ. Πάνω από εκεί ακούω να παίζουν παιχνίδια. Έχει και πλανητάριο για τα παιδιά. Στο μεταξύ κάποιος παίζει κάποιο... Πώς λέγονται αυτά ρε στο Luna Park, τα ice hockey, ναι, και ακούγεται εδώ μέσα ταν, ταν. Άκου ακουστική όμως, Λοιπόν, εδώ είναι πλέον οι εγκαταστάσεις. Επάνω βλέπω καφέ. Πάμε να εξερευνήσουμε τη μοντέρνα πλευρά του ορυχείου. Όπο, δεν χορταίνω να το βλέπω ρε παιδιά. Δεν χορταίνω να το βλέπω αυτό πίσω. Πάμε. Δεν φτιάξει τύπη. Ολόκληρο εστιατόριο. Πάω να ανέβω πάνω να δούμε πως είναι. Εγώ το κάνω για τη θέα. Άλλοι το κάνουν για τον καφέ. Αλλά αν είχα και ένα χορηγό θα μπορούσα να φάω το μιλαράκι εδώ πέρα. Ορίστε ρε, να βλέπεις και τηλεόραση. Να θα δεις τον αγώνα. Είμαστε πάνω στην οροφή του καφέ. Και από κάτω έχουν στήσει τραπέζια πινκ-πονγκ, μπιλιάρδο και αυτό το ice hockey που παίζουμε συνήθως. Εντάξει, οι τύποι έχουν τα πάντα. Και άλλη μια αίθουσα από εκεί. Ατελείωτη. Παιδιά, είναι ατελείωτο, είναι τεράστιο και έχουν κάνει φοβερά πράγματα οι τύποι μέσα. Έχουμε και τηλεόραση στο βράχο πάνω. Θέλω να πάω εκεί πάνω. Θέλω να πάω να δω εκείνο το καφέ. Βεβαίως μπορεί να μπείτε μέσα σε ένα από αυτά τα μαγαζιά που έχει και τι άλλο, να πάρετε αλάτι. Αλάτι σε όλα τα χρώματα, σε όλα τα σχήματα, σε όλα τα μεγέθη. Λοιπόν, αυτό είναι που ακούγεται τόση ώρα. Μίνι γκολφ και φυσικά μπιλιάρδο. Απίστευτο. Επίσης οι τιμές εδώ είναι 3 ευρώ για μισή ώρα μπιλιάρδου. Μια χαρά. Πινκ πονγκ είμαι άσχετος. Μπιλιάρδο μπορώ να παίξω άμα θες. Και λίγο γκολφ. Λοιπόν, η πρώτη επαφή με το αλάτι. Δεν το γλύφω αυτό. Εδώ, ορίστε. Χορηγός Πούμα. Μέχρι και το αλατορυχείο έχει χορηγό. Που δεν κάνει και τίποτα. Δεν κουνιέται καν. Δεν βγάζει βίντεο. Δεν μιλάει. Εγώ όμως, τίποτα. Όντω μεταξύ είχα μια παρανυχίδα και έπιασα το αλάτι και τσούζει τώρα. Έφτασε η ώρα για το μήνυμα του χορηγού. Αλλά ξέχασα ότι δεν έχω χορηγό. Ακόμα. Γιατί αν αυτή η καλή εταιρεία που έχει αυτό το κρασανάκι ήθελε να με χορηγήσει, θα το είχε κάνει μέχρι τώρα. Οπότε θα κάτσω να το φάω και δεν θα δείξω ποιος το έφτιαξε. Και να βάλετε περισσότερη σοκολάτα ρε. Και αν απορείτε για το πως κατάφεραν να ανέβουν τόσο ψηλά, βεβαίως η εξόρυξη γινόταν σε στρώματα. Εντάξει, οπότε ξεκινάγανε από το πάτωμα και φτάνανε μέχρι τα 60-70 μέτρα. Όσο όμως ανέβαιναν πιο πάνω, είχαν αυτές εδώ τις σκάλες πίσω μου. Οι οποίες είναι στο κενό, κυριολεκτικά, ξύλινες σκάλες και φανταστείτε εκείνα τα χρόνια δηλαδή τι σαπιό σκάλα θα ήταν. Και φτάνανε μέχρι εκεί πάνω, που έχει και εκεί περιμετρικά ξύλινες σκάλες. Ξύλινες σκάλες, χωρίς φράχτη. Και αφού τελειώσαμε και με το κροσανάκι και ρίξαμε και ένα κατούριμα 200 μέτρα κάτω από τη γη, πάμε εκεί πάνω.
Εκεί στο φως. Εκεί πάνω. Δεν ξέρω τι είναι, αλλά μάλλον πάμε γύρω-γύρω. Πάμε να τον ανακαλύψουμε κι αυτό. Αυτή είναι μια πιστή αναπαράσταση του πώς μεταφέρονταν το αλάτι το 1900. Σε αυτά τα ειδικά διαμορφωμένα βαγόνια το αλάτι φορτωνόταν με τα χέρια. Αυτό πίσω μου είναι το πλανητάριο. Συγκεκριμένο το πίσω μέρος του. Σαν να έχει αρχίσει να με πιάνει λίγο αυχένας μου, Σαν έχει λίγα άλατα. Εκεί πέρα πάνω ψηλά έχει μείνει αναλύωτο το σήμα της Σοβιετικής Ένωσης. Αυτό που πραγματικά θέλω να δω είναι πόσες ακόμα στοές δεν έχουμε δει. Ανεβαίνοντας προς τα πάνω συναντάω συνέχεια τέτοιες τρύπες. Αλλά είναι πραγματικά πολύ ιδιαίτερο το ότι βρίσκεις παιχνίδια και δραστηριότητες τόσο κάτω από τη γη. Οι άνθρωποι το έχουν εκμεταλλευτεί πλήρως και έχουν κάνει κάτι φοβερό, όπως ακριβώς το περιέγραψα. Ένα καφέ μπαρ και φαγητό, το οποίο λειτουργεί μέχρι τις 3:30. Να σημειώσω ότι 4 η ώρα κλείνει. Κλείνει όλο το ορυχείο. Τρομερό μέρος, παιδιά, τρομερό. Εδώ μάλιστα να έρθεις να πιεις τον καφέ σου, βέβαια. Με αυτή την ακουστική, με αυτή την ομορφιά. Δεν παίζεται, δεν παίζεται. Να σημειώσω ότι είναι πολύ φτηνά. Δηλαδή μπορεί να βρεις ολόκληρες πίτσες με 3 ευρώ. Κάπου 15 λέει. Είναι φοβερό. Και από αυτό το καφέ πάμε να δούμε τη θέα. Από εκεί δεξιά ήρθαμε. Περάσαμε αυτή τη λιμνούλα με τη γέφυρα. Το καφέ που ανέβηκα για να βγάλω τη θέα πριν. Τώρα είμαι ακόμη πιο ψηλά. Τα παιχνίδια. Και το καφέ εδώ. Εντάξει, αυτό είναι μοναδικό. Αυτό είναι μοναδικό. Όπως όλοι, πριν φύγω, θέλω να αφήσω κάτι να θυμάμαι αυτό το μέρος. Μάλλον να με θυμάται το μέρος ότι ήμουν εδώ. Δεν δάψαμε ύψιλον. Υπάρχουν συνολικά 14 αίθουσες γύρω-γύρω, αλλά δυστυχώς από ό,τι παρατήρησα οι περισσότερες αυτή τη στιγμή είναι κλειστές. Οπότε περίπου 4 με 5 είναι αυτές που μπορούσαμε να επισκεφτούμε. Σε ορισμένες από αυτές μάλιστα είδαμε αγάλματα που ήταν απευθείας σκαλισμένα πάνω στο αλάτι. Ένας φόρος τιμής στην ιστορία της Ρουμανίας τοποθετημένος στην καρδιά της γης. Επίσης υπάρχει και μια τους αφιερωμένη στο Μιχάη Εμινέσκου, τον εθνικό ποιητή της χώρας. Το πιο κουλό είναι αυτό πίσω μου, το πλανητάριο. Παιδιά, εδώ μέσα είδαμε πάρα πολλά σχολεία να έρχονται και να κάνουν εκδρομές. Μπαίνοντας, έφευγαν πόσα πιτσιρίκια, δεν φαντάζεστε. Και να σας δείξω και κάτι τελευταίο από αυτή την αίθουσα, ή αλλιώς την αίθουσα της διασκέδασης. Έχει ολόκληρο παιδότοπο. Ολόκληρο παιδότοπο με φουσκωτά παιχνίδια. Πίσω μου τραμπολίνα, φουσκωτά, έχει εννοείται καφέ και τραπέζια πικνίκ για να κάτσουν οι γονείς. Λοιπόν, νομίζω τα γυρίσαμε όλα. Ή τουλάχιστον αυτά που μπορούσαμε να γυρίσουμε, γιατί τα περισσότερα ήταν κλειστά. Θα πάρω μερικές ανάσες ακόμα, πάω λίγο να ξεκουραστώ, ίσως να κάνω κι εγώ λίγο σπηλοθεραπεία και θα αρχίσω να ανηφορίζω προς τα πάνω. Σήμερα ξυπνήσαμε πολύ νωρίς για να το κάνουμε αυτό. Μας πήρε περίπου 3 ώρες για να έρθουμε την ώρα που σηκωθήκαμε. Και φαντάζομαι ότι επιστρέφοντας πίσω, το μόνο που θα κάνω είναι να ξεραθώ. Οπότε από αύριο, ελπίζοντας ότι θα έχει και καλύτερο καιρό, θα αρχίσω να οργώνω λίγο το Βουκουρέστι. Μέχρι τότε ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε εδώ, να το δείτε μέχρι τέλους. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe και αφήστε ένα comment, βοηθάει πάρα πολύ. Σας χαιρετώ, θα τα πούμε αύριο σε νέες περιπέτειες.